Τα χωριά απέναντι είναι η Λιμνίστα, πιο πάνω είναι η Τερψιθέα, μετά είναι η Ελατού, μετά είναι Ανοχώρα. Από εκεί είναι το βουνό αυτό που φαίνεται στο βάθος, το λέμε Αμόρανι, έτσι το λέγαμε. Τα αμορανίτικα βράχια είναι εκείνα, που είναι η ναυπακτία. Το ρέμα κάτω εδώ, και είναι το Λακαρνανία πια. το τελευταίο κάτω το ποτάμι αυτό χωρίζει τη Φωκίδα από την Λακαρνανία. Ο δρόμος που είναι στο ξερό εκεί πάνω πάει. Ναι, αυτό πάει πάνω σε χωριά της ναυπακτίας και κατεβαίνει κοντά στη γέφυρα του Μόνου. Από εκεί που πάει, που γράφει, αν έχει ανεβεί από την άφα, έχει τα χωριά της ναυπακτίας. Από εκεί ανεβαίνει. Ο Πλάτανος στα χωριά αυτά. Και από την άλλη πλευρά απέναντι, τώρα δεν φαίνονται βέβαια, είναι το Τύχιο, το Παλαιοξάρι και η Ανοχώρα. Τα τρία χωριά που είναι απέναντι. Ναι, Ποτηλάνια. Ανοχώρα είπα. Ποτηλάνια, συγγνώμη. Εντάξει. Τώρα από εδώ ανεβαίνουμε στον πύργο. Τότε, επάνω ο πύργος ήταν λάκα μεγάλη. Πριν από τα χρόνια τα δικά μου, καλλιεργούσαν κιόλας στον πύργο. Στον πύργο. Ναι, καλλιεργούσαν πράγμα. Ήταν χωράφια, δεν ξέρω τι είναι τα χωράφια. Εκεί και θέα δηλαδή, δεν είναι σαν το Έβλεπες από τον πύργο, έβλεπες μέχρι κάτω. Μέχρι Πελοπόννησο φαίνεται το δάσος στο πάνω. Εδώ ήταν αυτά τα δεντράκια, ήταν μικρά, δεντράκια χαμηλά. Δεν τα αφήναν να μεγαλώσουν τα γίδια και τα πρόβατα που είχαμε εδώ και τα λοιπά. Και όλο από το χωριό μέχρι εδώ δεν υπήρχε δάσος. Ήταν μικρά δεντράκια όλα. Το δάσος έγινε μετά και όλα ήταν χωράφια μέχρι κάτω. Εδώ τα χωράφια αυτά εδώ κάτω είχαμε καστανιές, είχαμε αμυγδαλιές, είχαμε καρδιές και τώρα δεν φαίνεται τίποτα. Τώρα είναι ένα δάσο όπως είναι εδώ. Εδώ κάτω τώρα όχι, πώς το πες, στα λακώματα. Η λακούλα εδώ. Και παραπέρα η πιά, ας πούμε. Η Ιδιά είναι χαμηλά. Ο Βαρκός από την άλλη πλευρά, μετά είναι η Πότζανη και μετά είναι οι Ρέδες. Κύριε Πρόεδρε, έχει και καλά η εγκατάλειψη της υπαίθρου. Από την άλλη πλευρά, κατεβαίνουμε από την άλλη πλευρά να κατέβουμε προς τα κάτω, δηλαδή το βουνό όπως πάει στην κορυφή, τώρα πάμε ακριβώς στην κορυφή στον πύργο. Από εκεί να κατηφορήσουμε, τώρα πάμε στα Ισιώματα λέγεται ένα, που είναι βαλονάκι απέναντι, είναι αυτό που 60 δέντρα, εκεί το λέμε Ισιώματα και εκεί ήταν λάκα. Και από εκεί κατεβαίναμε και πήγαμε στην Αγία Παρασκευή. Ή κατεβαίναμε πιο λίγο και πήγαμε στη Μαγκάνη, εκεί που είναι δεξαμενή, αυτό μέρος λέγεται Μαγκάνη. Είναι χωράφια μέχρι επάνω. Εδώ, σημειωτώνω ότι εδώ, αυτά ήταν των Νητσαίων και τα λοιπά, η δικιά μας περιοχή. Πανοχωρητών, ας πούμε. Οι κάτω δεν ερχόντουσαν ποτέ από εδώ. Πηγαίνανε προς το Μαραβέλι ή προς τα κάτω, προς την Καρύδα. Και από τη Λιμνίστα στην πλαγιά αυτή δεν θα είχαν τίποτα φαντάζομαι. Χωράφια ήταν κάτω. Ήταν χωράφια. Από τη Λιμνίστα μέχρι κάτω στο ποτάμι ήταν χωράφια. Εντάξει, από το ποτάμι και εδώ δεν ήταν τη Λιμνίστα. Όχι, είναι το όριο. Τα δικά μας είναι όπως πάει εδώ η Ράχη κάτω, η Ρεματιά μέχρι κάτω. Από εκεί είναι Ζοριάνο, από εκεί είναι Ζοριανή. Και πολλά χωράφια είχε το κουπάκι, μια χερσιά το όμως. Έχουμε τη μεγαλύτερη σχεδόν έκθεση από άλλα. Βέβαια, γιατί ξεκινάγαμε από εδώ μέχρι τη Ρέρεση, γύρω-γύρω, επάνω στο Μαραβέλι μέχρι το Βραχιλιώτικο, απέναντι και μέχρι την Αγία Παρασκευή.